Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε πώς θα κάνουμε ένα διπλό οχταράκι βραχιολάκι πλέξι-φλέξι. Χθες είχαμε κάνει ένα διπλό βραχιολάκι λεπτό. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Καταρχάς θα χρειαστούμε λαστιχάκια. Θα χρειαστούμε 25 άσπρα, 25 κόκκινα, ένα μαύρο λαστιχάκι, θέλουμε και ένα μαύρο λαστιχάκι και ένα κούμπομα. Θέλουμε το εργαλείο μας και το γελάκι μας. Ξεκινήσουμε. Πρώτα, τον εργαλείο τον παίρνουμε, δεν τον βάζουμε από αυτή την πλευρά, τον βάζουμε από αυτή την πλευρά. Παίρνουμε τα άσπρα δίπλα μας και βάζουμε το λαστιχάκι εδώ. Και αρχίζουμε και βάζουμε μέχρι να τελειώσει η σειρά μας και θα γυρίσουμε. Είναι ευκολούτσικο αυτό το βραχιολάκι. Δεν θα πω ότι μπορείτε να κάνετε πολύ εύκολα. Δεν είναι κάτι πολύ δύσκολο. Είναι πανεύκολο. Λοιπόν, τώρα το γυρίζω, να το δείτε λίγο. Εδώ πέρα που το έχω κάνει όλο έτσι τη σειρά, το σβρώχνω. Είπαμε ότι από αυτή την πλευρά δεν γίνεται, απλά εγώ το γύρισα για να το δείτε. Παίρνουμε το λαστιχάκι μας και το βάζουμε έτσι. Τώρα τι κάνουμε? Πηγαίνουμε, ξαναγυρνάμε τη σωστή πλευρά και πάμε από εδώ πέρα. Και ξαναρχίζουμε και αρχίζουμε και βάζουμε. Τώρα, το ξαναγυρίσω για να ξαναδείτε τι πρέπει να κάνουμε τώρα. Βάζουμε το ένα λαστιχάκι εδώ. Έτσι. Και ξαναβάζουμε και βάζουμε ένα λαστιχάκι. Εγώ θέλω τώρα να το κάνω κόκκινο. Εδώ πέρα. Ξαναγυρνάμε από τη σωστή πλευρά και κάνουμε το εξής. Λοιπόν, παίρνουμε το κόκκινο, παίρνουμε και το τσιγκέλι μας, το περνάμε στο τσιγκέλι μας και το γυρνάμε μία φορά, να γίνει έτσι. Τώρα το τραβάμε με μεγάλη προσοχή. Έτσι πως είναι τώρα. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα, συγγνώμη. Παίρνετε έτσι την τσιπλή, το κάνετε το χταράκι, γυρνάτε σαν φιωγκάκι και τώρα το βάζετε στο πρώτο. Εδώ πέρα. Αυτό όμως το ξανακάνουμε. Και πάλι χταράκι. Μετά, όχι αυτό, αυτά τα δύο.
Αυτό θα γίνει μέχρι το τέλος. Βέβαια, άμα το κάνετε με ένα, δεν νομίζω να βγει καλό. Θα πρέπει να είναι λίγο διπλό για να βγει καλό. Έτσι. Καλά τα πάμε. Μην το τραβάτε γιατί έτσι θα βγουνε. Επίσης βάζουμε και στο τελευταίο όπως και στο πρώτο. Άρα, σας το δείχνω πως είναι. Από αυτή την πλευρά. Τώρα παίρνουμε το γελάκι μας και πάμε από την αντίθετη πλευρά. Από αυτή. Και πάμε λίγο πιο πίσω. Και τώρα, τι κάνουμε. Τραβάμε ένα... Έχει ένα κόκκινο από πάνω και ένα άσπρο από κάτω. Λοιπόν, έτσι πως είναι. Παίρνουμε από το κόκκινο, το τραβάμε, το πάμε προς τα κάτω. Πάμε εδώ. Μετά, χώνουμε το δαχτυλάκι μας εκεί, για να βγει το κόκκινο και να το πάρουμε και να το πάμε στο επόμενο βελάκι. Χώνουμε το δαχτυλάκι μας εδώ. Παίρνουμε το ασπράκι. Τι, προσεκτικά γιατί αυτό κόβονται εύκολα. Παίρνουμε το άσπρο, το βάζουμε στο επόμενο. Τι. Παίρνουμε το ασπράκι. Είναι εύκολο αυτό. Τώρα, από εδώ έτσι πως είναι στο τελευταίο, είπαμε ξανά, κάνουμε το δαχτυλάκι μας έτσι και το παίρνουμε. Τώρα, εδώ τι κάνουμε. Είναι λίγο δύσκολο αυτό, γι' αυτό τι κάνουμε. Το γυρίζουμε ξανά από τη λάθος μεριά, από εκεί που ξεκινήσαμε.
Να θυμάστε πρώτα στην αρχή θα κάνουμε τη σωστή πλευρά και μετά το πλέξιμο θα το κάνουμε με τη λάθος πλευρά. Τραβάμε όπως κάναμε και στο διπλανό το κόκκινο, παίρνουμε το άσπρο και το βάζουμε από πάνω. Τραβάμε το κόκκινο, παίρνουμε το άσπρο. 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 Είναι ευκολούτσικο πιστεύω αυτό, γιατί νομίζω ότι θα είναι πολύ καλή αυτή, γιατί είναι δύσκολα τα αστεράκια. Οπότε τα κάνω στο επόμενο, άμα δεν έχω τίποτα πιο εύκολο να σας δείξω. Αλλά έτσι νομίζω ότι θα το κάνω την επόμενη φορά. Αστεράκι. Okay. Τώρα, έτσι πως είμαστε εδώ, πρέπει να είναι έτσι. Βλέπετε, αυτή είναι η σωστή πλευρά. Η λάθος πλευρά. Έτσι πρέπει να είναι. Εδώ πέρα τώρα τη σωστή πλευρά βλέπουμε ότι είναι κάπως έτσι. Ωραία, τώρα κάνουμε. Τραβάμε το κόκκινο από εδώ, παίρνουμε το άσπρο και το κάνουμε από εδώ. Τραβάμε το κόκκινο από εδώ, παίρνουμε το άσπρο μας. Ωραία. Το γυρνάμε τώρα, παίρνουμε το μαύρο λαστιχάκι μας βάζουμε το τσιγκελάκι μας ανάμεσα σε σωστή πλευρά έτσι. Είναι απαραίτητο το τσιγκελάκι. Βάζουμε το τσιγκελάκι εδώ. Προσοχή όπως έχουμε πει. Όπα. Θα το ξαναπεράσω γιατί μου βγει. Έτσι. Είναι έτσι, έτσι. Λοιπόν, έτσι πως είναι, παίρνουμε το κούμπομα, το βάζουμε εδώ. Λοιπόν, τώρα το κρατάμε, το γυρνάμε και τραβάμε τα σκηνάκια, δηλαδή θα το χαλάσουμε. Με προσοχή το τράβηγμα. Λοιπόν, έχει βγει το βραχιολάκι μας. Το βάλουμε εδώ. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Αύριο την άλλη εβδομάδα θα δούμε να μάθουμε αστεράκι. Ευχαριστώ.